Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Επίλεξε τη μαγική σου σφαίρα και εγώ θα σου πω το μέλλον. Οπότε πάμε να δείτε και τις τρεις μαζί και μετά πριν από κάθε άνοιγμα θα έχω την αντίστοιχη σφαίρα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη μας σφαίρα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Οκ, εντάξει. Για εσάς έχω να πω συναρπαστικά, συναρπαστικά μελούμενα. Έχουμε εδώ την αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα είναι πραγματικά μια υπέροχη κάρτα και καλύπτει, μπορώ να σας πω, και σχεδόν κάθε τομέα της ζωής σας. Σίγουρα είναι συνδεδεμένη με τη δημιουργία και με τη δημιουργικότητα. Έχουμε εδώ το αρχέτυπο της μητέρας και πάντοτε προϊονίζει μία περίοδο ομορφιάς και άνεσης και πολυτέλειας. Επίσης μπορεί να φέρει ένστικτο, έντονο, βαθύ ένστικτο και σοφία. Και επίσης είναι θετική κάρτα για την καριέρα, για τα οικονομικά, για την υγεία, για την πνευματικότητα, για τα πάντα όλα. Είναι το σύμβολο της δημιουργικότητας και της αυθονίας. Φέρνει ανάπτυξη, φέρνει φροντίδα και φέρνει και επιτυχία. Οπότε, καταλαβαίνετε, εδώ έχουμε ένα jackpot, παιδιά, έτσι. Jackpot, θα τα πούμε αναλυτικότατα, ανά κάθε τομέα. Είναι πάρα πολύ, σας το είπα αυτό, νομίζω ότι είναι πολύ συνδεδεμένη με τη φύση η κάρτα και με τις αισθήσεις μας. Γιατί η αυτοκράτηρα θέλει να ζει τη ζωή και με τις 6 της αισθήσεις. 6 αισθήσεις δεν έχουμε. Δεν πιστεύω να έχω κάνει λάθος. Λοιπόν, οκ. Θα το σκεφτώ. Μπορεί να έχω κάνει λάθος, άνθρωπος είμαι κι εγώ. Και μέχρι να ολοκληρώσω, νομίζω ότι είναι 5 βέβαια, γιατί κάτι δεν μου πάει καλά, αλλά θα το βρούμε στην πορεία. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τι άλλα υπέροχα πράγματα, 5. Λοιπόν, έχουμε και άλλες, αλλά τώρα
Εγώ θέλω να αναφερθώ στις βασικές, εκεί έγινε το μπέρδεμα. Βασικές, αυτές που ξέρουμε, αφή, γεύση, όραση, ακοή, όσφρηση. Λοιπόν, πάμε, το είπαμε και αυτό, το κάναμε και αυτό το μάθημα, πάμε παρακάτω. Δημιουργικότητα, φροντίδα, ανάπτυξη, συμβολίζει έτσι πολύ, έχει πολύ ψηλές ενέργειες, γιατί είναι το αρχέτυπο της μητέρας, οπότε οι ενέργειες που αναφέρονται στο συναίσθημα που δίνει, στη φροντίδα που δίνει, στην προσοχή που δίνει, είναι φυσικά πάρα πολύ ψηλά ενεργειακά. Είναι όσο πιο ψηλά μπορεί να πάει. Στα αισθηματικά, μια πάρα πολύ ωραία περίοδος, αρμονική και με την αίσθηση της ολοκλήρωσης, της πληρότητας. Μπορεί να είστε επίσης πολύ συνδεδεμένες ή συνδεδεμένοι με τη φύση. Να νιώθετε πραγματικά ότι είστε κομμάτι της φύσης και ότι παίρνετε ενέργεια κάθε φορά που βρίσκεστε στη φύση. Στα αισθηματικά η κάρτα αναφέρεται στην δέσμευση και δέσμευση με την έννοια έτσι ότι αυτό το θέλουμε, κάτι που θέλουμε. Θέλω να δεσμευτώ ότι θα είμαι μαζί σου. Με αυτή την έννοια, τη θετική. Δέσμευση λοιπόν και αρμονία στις σχέσεις. Μπορεί να αναφέρεται για μία υπάρχουσα σχέση, όσες και όσοι έχετε, ή η οποία θα γίνει πιο αγαπησιάρικη και πιο ασφαλής, ή μπορεί να αναφέρεται αντίστοιχα σε μια μελλοντική σας σχέση. Για τους ελεύθερους και τις ελεύθερες είναι σίγουρα ο προάγγελος μιας καινούριας αγάπης. Βέβαια, επειδή δεν είναι πάντα όλα στη ζωή μας ερωτικά, μπορεί να είναι βεβαίως κάτι ερωτικό, αλλά μπορεί να γνωρίσετε έναν καινούριο φίλο ή μια καινούρια φίλη στη ζωή σας. Επίσης, η κάρτα αναφέρεται σε γάμο και πολλές φορές και σε εγκυμοσύνη και σίγουρα έχει να κάνει με πάρα πολύ στενούς δεσμούς ανάμεσα σε ένα ζευγάρι. Σταθερότητα και ένα υπέροχο μέλλον. Όλα αυτά υπόσχεται για τα ερωτικά. Πάμε να δούμε τι υπόσχεται για τα επαγγελματικά σας. Οικονομική ασφάλεια. Όταν εμφανίζετε, έτσι, θα μπείτε σε μία περίοδο που πραγματικά θα έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία στην καριέρα σας, στα οικονομικά σας. Θα νιώσετε έτσι ότι ανεβαίνετε πάρα πολύ. Και πρώτα φυσικά θα το νιώσετε μέσα σας, εννοείται αυτό. Μπορεί να αναγνωριστεί η δουλειά σας. Μπορεί να πάρετε προαγωγή, αύξηση. Μπορεί κάποιες επενδύσεις που έχετε κάνει να σας αποφέρουν χρήματα. Οπότε αφού θα μπείτε μάλλον σε μία τέτοια περίοδο, η κάρτα σας λέει ότι να πάρετε σοφές αποφάσεις, ούτως ώστε να επενδύσετε τώρα ή να κάνετε οικονομία, εν πάση περιπτώσει, ό,τι θέλει ο καθένας σας, προκειμένου να έχετε μία, πώς να το πω τώρα, να έχετε κάνει την οικονομία σας για το μέλλον. Οκ, ας το πω έτσι. Δεν πειράζει. Τώρα, στα θέματα υγείας. Εγκυμοσύνη, όπως σας είπα. Και γενικά είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Αρκεί να φροντίζετε το σώμα σας
Και βέβαια αν οτιδήποτε, είστε ξέρω εγώ κρυωμένοι, είχατε έναν τραυματισμό, οτιδήποτε τέτοιο, να ξέρετε ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά και η ανάρρωση θα είναι πολύ σύντομη. Τώρα για κάποιες άλλες και κάποιους άλλους οι οποίοι μπορεί να ενδιαφέρεστε και για πιο πνευματικά μονοπάτια, είναι μια στιγμή έτσι πνευματικής ανάπτυξης να ξέρετε και είναι και μια κατάλληλη στιγμή να συνδεθείτε με τον ανώτερο εαυτό σας. Φυσικά αυτό χρειάζεται μια ειδική διαδικασία. Δεν είμαι εγώ εδώ τώρα η αρμόδια να σας το αναπτύξω. Πώς ακριβώς θα έρθετε σε επικοινωνία με τον ανώτερο εαυτό σας. Πάντως, όπως καταλάβατε, εδώ έχετε να λάβετε πάρα πολλά δώρα. Το μέλλον σας είναι όχι απλώς ευίωνο, αλλά και κάτι παραπάνω. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Για να συνεχίσουμε εδώ να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, προστασία παιδιά. Πολύ ωραία κάρτα, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Και από αυτές που δεν τις ανοίγουμε και πολύ συχνά. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έρχεται εκτός από όλα αυτά τα υπέροχα. Θέλουμε και συμπληρωματικά. Εδώ λοιπόν έρχεται αυτή η κάρτα να συμφωνήσει πάρα πολύ ενεργειακά με κάτι από αυτά που σας είπα προς το τέλος, αναφορικά με την υγεία, το πόσο πρέπει να φροντίσετε το σώμα σας, παιδιά. Κάτι που φυσικά αφορά όλους μας, όλοι πρέπει να το κάνουμε, να φροντίζουμε το σώμα μας. Ένα σώμα έχουμε, δεν υπάρχουν ανταλλακτικά για μας τους ανθρώπους, γι' αυτό λοιπόν πρέπει πραγματικά να δίνουμε μεγάλη ιδιαίτερη σημασία. Τώρα εδώ, ίσως αν δεν το έχετε κάνει αυτό, ή γενικά δηλαδή αν αμελείτε, όπως το κάνουμε όλοι μας έτσι, δεν είναι ότι εσείς είστε οι πρώτοι που το κάνετε ή οι πρώτες, συνήθως παραμερίζουμε τον εαυτό μας, παραμελούμε τον εαυτό μας και βάζουμε μπροστά τα παιδιά μας, τον σύντροφό μας, τη δουλειά μας, όλα, τα πάντα, εκτός από εμάς. Αν λοιπόν κάνετε κάτι τέτοιο, γιατί μπορεί να μην το κάνετε, τότε είναι η στιγμή να δώσετε χρόνο και χώρο στον εαυτό σας. Και μπορεί κάποιες και κάποιοι από εσάς πραγματικά να το έχετε ανάγκη αυτό και πρέπει να το ακούσετε. Μάλιστα. Ο καλός μας ο μάγος, άμα δεν βγει κάθε μέρα, βέβαια εδώ έχει πιο δυναμικές ενέργειες, η αλήθεια είναι, στη συγκεκριμένη ταρό πάντα, γιατί συνδέει πάρα πολύ και το συναίσθημα, παιδιά, στη συγκεκριμένη ταρό ο μάγος. Είναι σαφέστατα η συνειδητοποίηση ότι όλα τα έχει στα χέρια του και ότι κάθε μάθημα που παίρνουμε στη ζωή μας είναι ζωτικής σημασίας για την εξέλιξή μας. Και σίγουρα μέσα από τα λάθη μας μπορούμε να μάθουμε πολλά πράγματα και χρήσιμα πράγματα, αλλά η βαθιά συνειδητοποίηση της δύναμής σας είναι ουσιαστική για
να φτάσετε εδώ, να εισπράξετε όλα αυτά τα υπέροχα δώρα που σας έχω περιγράψει. Δεν θα σας πέσουν από το ταβάνι, εδώ, εσείς. Εγώ μπορώ, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εγώ μπορώ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Πνευματικά δώρα έχετε, πνευματικά χαρίσματα, να ακούτε το ένστικτό σας πάρα πολύ. Πάμε να ανοίξουμε άλλη μία καρτούλα. Άνοιξε μόνη της και έφυγε και πολύ επεισοδιακά. Άρμα. Λοιπόν, κοιτάξτε, είναι καταπληκτικό, η αλήθεια είναι, το πόσο πολύ δυνατό άνοιγμα έχετε. Δηλαδή, θεωρώ πραγματικά ότι η ζωή σας θα μεταμορφωθεί στο 100%. Μα όταν σας λέω και παραπάνω από το 100%, παιδιά, δεν θα μου πείτε πόσο υπάρχει παραπάνω. Όχι, δεν υπάρχει. Απλώς θέλω να δώσω έμφαση, γι' αυτό το λέω αυτό. 3 κάρτες από 3 διαφορετικές ταρό και οι 3 μεγάλη αρκάνα. Εντάξει, την πρώτη, είναι μόνο μεγάλη αρκάνα, εντάξει. Οι 2 άλλες όμως, άρα το μήνυμά σας είναι πάρα πολύ δυνατό και αν θέλετε, και οδεύετε προς την επιτυχία, παιδιά. Και μάλιστα προς μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, που ούτε κι εσείς δεν θα το πιστεύετε. Φυσικά από μόνο του δεν θα γίνει, εσείς θα το προκαλέσετε, εσείς θα το πετύχετε, αλλά σας εγγυάται ότι όντως θα θριαβεύσετε. Και αυτό είναι πραγματικά καταπληκτικό, σας το εύχομαι ολόψυχα, όλα τα όμορφα που σας είπα να επαληθευτούν άμεσα στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη σφαίρα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά και πάμε να δούμε τι σου επιφυλάσσει το μέλλον. Wow! Από το καλό στο καλύτερο πάμε, παιδιά. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο, μα πόσο πολύ χαίρομαι. Ο κόσμος είναι η τελευταία κάρτα της μεγάλης αρκάνας των ταρό. Είναι το ταξίδι που ξεκίνησε κάποτε ο περίφημος τρελός. Τώρα αυτό το ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Και πραγματικά έφτασε στο τέλος του μέσα από μία καταπληκτική ολοκλήρωση. Γιατί το να ολοκληρώνεται ένας κύκλος ζωής είναι πάντοτε πάρα πολύ σημαντικό. Είτε ολοκληρώνεται θετικά είτε αρνητικά, ξέρετε, όλα πρέπει να υπάρχουν όλα στη ζωή μας, γιατί έτσι πρέπει να είναι. Φανταστείτε, αν ήμασταν συνέχεια χαρούμενοι, δεν θα ήμασταν πάρα πολύ δυστυχισμένοι. Θα ήμασταν, πιστέψτε με, γιατί ο άνθρωπος από τη φύση του το έχει αυτό, το ότι διαρκώς έτσι θέλει να ψάχνει κάτι άλλο και κάτι άλλο και να υπάρχει μια δράση στη ζωή του. Δεν μπορεί τα μονότονα. Νομίζω και από τον εαυτό σας έτσι θα το έχετε παρατηρήσει αυτό. Οπότε εδώ έχετε την ευκαιρία να κλείσετε έναν κύκλο ζωής και πραγματικά να λάβετε συμπαντικά μηνύματα, παιδιά, με τη συγκεκριμένη κάρτα. Είναι, όπως σας είπα, ολοκληρώνω κάτι ή κλείνω εγώ, εσείς δηλαδή, κλείνετε έναν κύκλο ζωής. Είναι η επιτυχία και είναι και φτάνω το στόχο μου, πετυχαίνω το στόχο μου.
Και βέβαια δεν είναι και καθόλου τυχαία η απεικόνισή της, εδώ που υπάρχει στο κέντρο μία κοπέλα και γύρω γύρω υπάρχουν λουλούδια. Υπάρχει επάνω ένας άγγελος, ένας αητός, ένα λιοντάρι και ένα άλλο ζώο που δεν ξέρω τι είναι ρε παιδιά, συγχωρέστε με. Λοιπόν, για πάμε να δούμε αναλυτικά τι θα σας φέρει σε κάθε τομέα της ζωής σας. Λοιπόν, όταν εμφανίζεται ο κόσμος σε ένα άνοιγμα, είναι πάντοτε ένα πάρα πολύ θετικό σημάδι. Δείχνει ότι πλησιάζεται στην ολοκλήρωση μιας φάσης της ζωής σας ή σε ένα σχέδιο ή σε έναν στόχο. Έχετε κερδίσει από αυτό το ταξίδι μέχρι εδώ σοφία, χαρά και ολοκλήρωση και πληρότητα. Επίσης η κάρτα είναι ένδειξη αρμονίας και ισορροπίας. Σας στέλνει ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα και σας λέει ότι κάθε θετική πράξη σας ανταμείβεται. Επίσης μπορεί να αναφέρεται σε μακρινά ταξίδια, αυτά που ονομάζουμε ταξίδια ζωής, και μπορεί πολύ καιρό τώρα να σχεδιάζετε κάτι, να το θέλετε και τώρα ίσως να είναι αυτή η υπέροχη στιγμή. Στις σχέσεις δείχνει πάρα πολύ ωραίες σχέσεις, αρμονικές, ασφαλείς και πολύ πολύ δεμένες. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί να περάσετε σε ένα επόμενο στάδιο, δηλαδή να ραβωνιαστείτε, να παντρευτείτε ή να συζήσετε ό,τι θέλει ο καθένας μας. Και από εκεί και πέρα μιλά για μία έτσι σταθερή και μακρά σχέση και πολύ δυνατή. Αλλά μπορεί να δηλώνει ότι θα αποφασίσετε ότι με το σύντροφο ή τη σύντροφό σας θέλετε να ακολουθήσετε διαφορετικούς δρόμους. Τώρα, αναφορικά με την καριέρα, φέρνει αναγνώριση και... Παιδιά, μου διαφεύγει η λέξη αυτή τη στιγμή, θα μου έρθει. Λοιπόν, αναγνώριση και ανταμοιβές, έτσι, και ανταμοιβές για τον κόπο σας. Για την πολύ σκληρή δουλειά που έχετε κάνει. Μπορεί να αναφέρεται σε προαγωγή ή ότι θα ξεκινήσετε μία καινούρια δουλειά η οποία πραγματικά θα σας γεμίζει. Θα είναι αυτό που πάντοτε επιθυμούσατε. Είναι μία περίοδος ανάπτυξης, η κάρτα του κόσμου, και στα οικονομικά φέρνει πολύ ανθυρά οικονομικά. Στα θέματα της υγείας φυσικά πάντοτε φέρνει καλή υγεία και φέρνει ενεργητικότητα και φέρνει ζωντάνια και θα έχετε την αίσθηση ότι μπορείτε να κάνετε τα πάντα, και φυσικά εννοείται ότι μπορεί να δηλώνει μετά από έναν τραυματισμό ή μία ασθένεια πάρα πολύ καλή ανάρρωση. Οπότε όλα και εδώ είναι πάρα πολύ καλά. Και όσον αφορά το πνευματικό κομμάτι της κάρτας, σίγουρα αναφέρεται στην πνευματική ανάπτυξη, στην κατανόηση
και σε ένα πολύ υψηλό σημείο συνειδητότητας. Όλα αυτά τα πάρα πολλά, παιδιά, τα πάρα πολλά, σας φέρνει αυτή η καταπληκτική κάρτα. Και σας τα εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Μάλιστα, challenge, ετοιμαστείτε εδώ. Ετοιμαστείτε για τις προκλήσεις, τις ωραίες προκλήσεις που έρχονται στη ζωή σας. Εδώ έχουμε το dragon fruit, μάλιστα. Οκ, έχουμε το dragon fruit. Όλα καλά. Και στη ζωή μας οι προκλήσεις είναι καθημερινές πλέον, δεν είναι θέμα. Να τις έχουμε που και που. Είναι κάτι που μας κάνει συνέχεια παρέα. Οι προκλήσεις. Το θέμα είναι να είναι εύκολες και να τις ξεπερνάμε. Τώρα, αυτό που σας λέει η κάρτα και αυτό που σας προτείνει είναι το εξής. Ότι σε κάποια συγκεκριμένη περίπτωση, που προφανώς εσείς ξέρετε καλύτερα, θα πρέπει να ψάξετε λίγο βαθύτερα. Και πραγματικά θα δείτε ότι η ανταμοιβή και η εμπειρία που θα έχετε κερδίσει από όλο αυτό θα αξίζει τον κόπο. Όπως είπα, ο καθένας από εσάς γνωρίζει τι μπορεί να είναι αυτό. Όνειρα που γίνονται πραγματικότητα. Παιδιά, είναι πραγματικά πάρα πολύ δυνατή και πάρα πολύ ωραία κάρτα. Αρκεί να πιστέψετε εσείς στον εαυτό σας. Γιατί μιλάει η κάρτα πάρα πολύ έντονα, αναφέρεται στην εσωτερική δύναμη, στα όνειρά σας και στο ότι όταν τα όνειρά μας είναι όσο πιο συγκεκριμένα γίνεται, τότε πραγματικά αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, γιατί έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα και ξεκινάμε να δουλεύουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Γιατί βέβαια από το ταβάνι δεν μας πέφτει τίποτα, παιδιά. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία φυσικά εννοείται ότι διαρκώς ενδυναμώνουμε. Και ενδυναμώνουμε, γινόμαστε σοφότεροι. Κάθε πρόκληση στη ζωή μας μας φέρνει και μεγαλύτερη σοφία. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Εντάξει, και μόνο με την κάρτα του κόσμου βέβαια, εντάξει ήμασταν, να ξέρετε. Και αυτοκράτορας, σκανδαλώδες. Εδώ έχουμε το ζώδιο του κρυού, πάρα πολύ ωραία κάρτα, πάρα πολύ δυνατή κάρτα, πραγματικά. Δεν σας πιάνει κανείς, αυτό έχω να σας πω. Δεν σας πιάνει κανείς όμως, μία κάρτα τεράστιες επιτυχίες, παιδιά. Τεράστιες επιτυχίες. Τώρα ο αυτοκράτορας είναι κάρτα δύναμης, που πάντοτε εστιάζει στην λογική και όχι στο συναίσθημα, που έχει σχέδιο, που διεκδικεί, που έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, προκειμένου να πετύχουμε οτιδήποτε. Είναι αρχηγός, παιδιά, και ένας αρχηγός δεν μπορεί ποτέ να μην έχει αυτοπεποίθηση, τον φάγαν λάχανο, πάει. Είναι το αρχέτυπο του πατέρα, είναι αποφάσεις πολύ πιθανόν που ίσως να έχετε να πάρετε και αναφέρεται πάντοτε στην σταθερότητα και την ισχύ, τη δύναμη που έχουμε ως άνθρωποι. Λοιπόν, τι άλλο έχει να μας πει αυτός ο υπέροχος αυτοκράτορας?
τις αρχές, έτσι, τον νόμο, τις δομές, όλα αυτά τα εκπροσωπεί αυτοκράτορας. Και βέβαια πολλές φορές δηλώνει και την επιρροή και επίδραση που ένας άνθρωπος έχει στις ζωές των άλλων ανθρώπων. Όπως ακριβώς, ας πούμε, και ένας πατέρας, έτσι, δηλαδή ο πατέρας πρέπει να έχει επιρροή στη ζωή των παιδιών του. Είναι το πρώτο αντρικό πρότυπο που συναντούν, όπως και η μητέρα είναι το πρώτο γυναικείο. Σταθερότητα, πειθαρχία, παιδιά. Πειθαρχία. Χωρίς πειθαρχία δεν γίνεται τίποτα. Οπότε η κάρτα σας καλεί να μείνετε στη δύναμή σας, να αγκαλιάσετε την στρατηγική οργάνωση που πιθανότατα υπάρχει μέσα στο μυαλό σας. Όπως το έχω πει πολλές φορές, όλοι έχουμε αρσενική και θηλυκή ενέργεια. Και αναλόγως στην περίσταση χρησιμοποιούμε όποια από τις δύο πρέπει. Και εδώ σας λέει ότι για να πετύχετε ό,τι επιθυμείτε, θα πρέπει, έτσι, να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Τελείωσε. Κάποιες φορές η κάρτα μπορεί να σας καλεί να πάρετε εσείς τον έλεγχο της ζωής σας. Πολύ σημαντικό αυτό, έτσι. Πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα στα ερωτικά, παύλα αισθηματικά, δείχνει ένα πολύ στενό δεσμό ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, οι οποίοι εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον, είναι έντιμοι και σέβονται τα σύνορα ο ένας του άλλου. Οπότε εδώ έχουμε σαφείς ενδείξεις, δεν είναι μια κάρτα που έχει αγάπες και λουλούδια και τραγούδια, αλλά και στο θέμα το ερωτικό είναι μια πολύ δυνατή και θετική κάρτα. Και φυσικά και στα επαγγελματικά φέρνει άνοδο και οικονομική σταθερότητα και ασφάλεια. Οπότε πάρα πολύ ωραία και ηγεσία μπορεί να δείχνει, έτσι. Ότι δηλαδή αναλαμβάνεται, ας πούμε, μια διευθυντική θέση. Γιατί όχι. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μία ακόμη καρτούλα και για σας. Τέλεια κάρτα, παιδιά. 9 πεντάκτηνο. Τέλεια κάρτα. Τέλεια όσον αφορά τα οικονομικά κυρίως, έτσι. Αυτή η κάρτα εστιάζει περισσότερο στα οικονομικά και τα επαγγελματικά, γιατί είναι εννιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, άρα αμέσως γίνεται αυτή η σύνδεση και καταλαβαίνουμε ότι δείχνει τον άνθρωπο που είναι μόνος του, που είναι αυτόνομος, που είναι αυτάρκης, που είναι ένας απόλυτα ολοκληρωμένος άνθρωπος, δεν του λείπει τίποτα απολύτως και μπορεί από επιλογή να θέλετε, έτσι, να μείνετε μόνοι ή μόνοι. Κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Μοναχικότητα και όχι μοναξιά. Βέβαια, όταν κάποιος φτάσει εδώ, που είναι ένα πολύ υψηλό σημείο και οικονομικά και εσωτερικά, συγγνώμη, γιατί αυτή είναι η μεγαλύτερη επιτυχία και η ένδειξη ενός ολοκληρωμένου ανθρώπου, να νιώθει μέσα του πληρότητα. Και όταν φτάσετε σε όλα αυτά τα μεγαλεία που έχουμε περιγράψει εδώ, μπορεί μετά να το σκεφτείτε, να βάλετε και ένα σύντροφο ή μία σύντροφο στη ζωή σας. Πάντως φαίνεται ότι μία τεράστια οικονομική ανάπτυξη, εξέλιξη και πολύ μεγάλη πρόοδος στα επαγγελματικά σας και χρήματα παιδιά. Μπορεί να σας έρθουν και, πώς να σας πω, και δεν τα περιμένετε και κληρονομιές και τέτοια είναι πολύ έντονα στο δικό σας εδώ το άνοιγμα. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί φυσικά το χρήμα δεν φέρνει την ευτυχία, αλλά
μπορεί να την κάνει λίγο, μπορεί να κάνει λίγο πιο ανεκτή τη δυστυχία. Λοιπόν, anyway, έχετε πραγματικά 2 κάρτες που είναι υπερβολικά δυνατές, πάρα πολύ ψηλά ενεργειακά, οπότε είναι σαν να λαμβάνετε από το σύμπαν το μήνυμα ότι ο κόσμος σας ανήκει και αν το πιστέψετε θα το πετύχετε κιόλας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, την τρίτη μας μαγική σφαίρα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι θα δούμε ρε παιδιά, το δικό σας το μέλλον, τι θα φέρει. Εραστές, μεγάλη αρκάνα. Οι εραστές της μεγάλης αρκάνας έχουν αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδήμων. Μάλιστα. Είναι παιδιά σταυροδρόμια εδώ, έτσι. Είναι σταυροδρόμια. Για τις σχέσεις σας, για τις αποφάσεις που έχετε να κάνετε, να πάρετε, συγγνώμη. Μπορεί να είναι σημάδι μιας βαθιάς πραγματικής αγάπης, αμοιβαίου σεβασμού και αποδοχής. Μπορεί να συμβολίζει την ένωση ανάμεσα σε 2 ψυχές. Μπορεί να μιλά, ακόμα να αναφέρεται σε μια ερωτική σχέση ή σε μια πολύ δυνατή φιλία. Και πάμε να δούμε αναλυτικά, ανατομέα, τι φέρνει η κάρτα. Λοιπόν, η κάρτα αυτή μιλά στα ερωτικά τώρα, μιλά για αγάπη, αρμονία και πολύ καλές, πώς το λέμε αυτό τώρα, παιδιά, συγγνώμη, έχει κολλήσει λίγο το μυαλό μου, θα το βρω. Στις συνεργασίες, εν πάση περιπτώσει, όχι μόνο στο ερωτικό κομμάτι, αλλά και στο εργασιακό, ας πούμε, σε πάρα πολύ καλές συνεργασίες. Σίγουρα μπορεί να δηλώνει μία δυνατή, πραγματική ένωση και την πιθανότητα της αδερφής ψυχής. Μία σύνδεση που υπάρχει μόνο στις αδερφές ψυχές. Μπορεί να δηλώνει επίσης και έλξη, αλλά και επιλογές, παιδιά. Σας υπενθυμίζει να σκέφτεστε τις αποφάσεις σας και να τις παίρνετε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί τα αποτελέσματα κρατάνε για πολύ μεγάλο διάστημα. Σας συμβουλεύει η κάρτα επίσης ότι αναφορικά με τις αξίες σας θα πράξετε για να φέρετε αρμονία στη ζωή σας. Σας διδάσκει την σημασία, τη σπουδαιότητα της επικοινωνίας, της εμπιστοσύνης, του αμοιβαίου σεβασμού σε μία σχέση. Μιλά φυσικά και για αποφάσεις,
οι οποίες βασίζονται στα θέλω της καρδιάς σας και όχι σε οποιαδήποτε εξωτερική επιρροή. Αυτή η κάρτα σας καλεί να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Τώρα, για πάμε να δούμε τι αναφέρεται, αυτά αναφορικά με τα ερωτικά. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τα επαγγελματικά. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να φέρει επιτυχία σε επαγγελματικές συμφωνίες που θα κάνετε. Επίσης σας προτείνει να κάνετε πολύ σοφές οικονομικές κινήσεις. Ακόμη σας λέει ότι μπορείτε να στηριχτείτε στο διαδίκτυο για να βοηθηθείτε στα επαγγελματικά σας, έτσι ότι μπορείτε μέσα από εκεί να αντλήσετε όσες πληροφορίες θέλετε και οι οποίες θα είναι πραγματικά πάρα πολύ βοηθητικές για εσάς. Είναι σαν να είστε σε μια πάρα πολύ θετική στιγμή στα επαγγελματικά και τα θέματα της καριέρας σας όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Να μην φοβάστε να πάρετε ρίσκα ή να διερευνήσετε πιθανές επενδύσεις. Θετική κάρτα και για την υγεία. Οπότε και εδώ είμαστε μια χαρά, γιατί μιλά για την αρμονία, οπότε κανένα πρόβλημα. Και φυσικά φέρνει και μία πνευματική διάβγεια η συγκεκριμένη κάρτα, γιατί βέβαια όταν μπαίνεις στη διαδικασία να πρέπει να πάρεις μία απόφαση ακολουθώντας την καρδιά σου, είναι σίγουρο ότι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία μπορεί να οδηγηθείς και στο να γίνουν μέσα στο μυαλό σου πολύ πιο ξεκάθαρες κάποιες καταστάσεις. Πολύ ωραία. Να ακούτε την εσωτερική σας φωνή. Αυτό είναι κάτι που το λέμε και το ξαναλέμε. Να σέβεστε το ένστικτό σας. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Μάλιστα, εδώ με την Αλεπού και έχουμε τον αισθησιασμό. Ωραία πράγματα εδώ σας περιμένουν. Ετοιμαστείτε. Κάτι έρχεται, δεν μπορεί παιδιά να εμφανίστηκε τυχαία αυτή η αλεπουδίτσα εδώ και ακριβώς αυτό δηλώνει και η καρτούλα, ότι οι στενές σας σχέσεις θα γίνουν ακόμα στενότερες, θα υπάρξει πρόοδος, να περάσετε τις σχέσεις σας σε ένα επόμενο level, ό,τι και αν αυτό σημαίνει για τον καθέναν σας. Η επικοινωνία είναι ένα πολύ σημαντικό κλειδί, ούτως ώστε να λαμβάνετε όλα όσα επιθυμείτε από μία σχέση, και είναι η κάρτα η οποία μπορεί να σας δώσει έτσι τη δύναμη να νιώσετε ότι ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο ένας άνθρωπος να νιώθει
ότι είναι ερωτικός και φυσικά αυτό τον κάνει να νιώθει ότι είναι ζωντανός και ελεύθερος. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα. Πολύ δυνατός, βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Είμαστε στο 7ο τσάκρα, παιδιά. Έχουμε ανέβει πάνω από το κεφάλι πλέον. Και βέβαια ο βασιλιάς πάντοτε αντιπροσωπεύει τις έτσι παγκόσμιες ιδέες, τη δύναμη, το πώς κάποιος πρέπει να διαχειρίζεται τη δύναμή του όταν εν πάση περιπτώσει, προκύπτουν οι αντίστοιχες συνθήκες. Εδώ έχουμε έναν πάρα πολύ δημιουργικό βασιλιά και είναι αποφασισμένος να πετυχαίνει πάντα το στόχο του. Οπότε σας λέει ότι επικεντρωθείτε σε αυτό που θέλετε, να γνωρίζετε ότι αυτός ο δρόμος είναι μοναχικός όμως, όταν δίνουμε όλοι μας τη δύναμη, ας πούμε, για να πετύχουμε ένα στόχο και είμαστε μόνο εκεί, αυτό σίγουρα είναι που μας κάνει και μοναχικούς. Απλά να είναι συνειδητό. Ό,τι θέλετε εσείς θα κάνετε, εννοείται. Είναι ηγέτης και μπορεί να οδηγήσει την ομάδα του σε πολύ μεγάλη επιτυχία στα επαγγελματικά και είναι μια κάρτα σίγουρα η οποία φέρνει πάρα πολύ θετικά και επαγγελματικά. Στα ερωτικά είναι πολύ ερωτική κάρτα. Πάθος, χωρίς πάθος αυτός ο βασιλιάς δεν ζει. Στα επαγγελματικά είναι τέλειο, στα ερωτικά είναι πάρα πολύ δυνατό, είστε πολύ σούπερ. Πάμε να ανοίξουμε και μία τελευταία καρτούλα και νομίζω ότι πραγματικά το μέλλον διαγράφεται σούπερ και για εσάς. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Wow. Εντάξει. Δύναμη μεγάλη αρκάνα. Άλλη μια καρτούλα μεγάλη αρκάνα. Οπότε είστε δύναμοι ρε παιδιά. Να σας πω και κάτι άλλο. 2 φορές στο άνοιγμά σας έχουμε το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε και το ζώδιο των διδήμων εδώ, αλλά έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα 2 φορές. Και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Γιατί νομίζω σας το είπα ότι ο βασιλιάς μπαστούνι έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Και η δύναμη επίσης αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Για να δούμε τι θα δούμε. Η δύναμη λοιπόν είναι η κάρτα η οποία αναφέρεται στην εσωτερική σας δύναμη. Κουράγιο, υπομονή, γιατί εστιάζει πάρα πολύ στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής βέβαια η δύναμη. Αυτοέλεγχος σε δύσκολες καταστάσεις, έτσι είναι πολύ σημαντικό να έχετε αυτοέλεγχο. Και φυσικά φέρνει εσωτερική ειρήνη, κατανόηση, συγχώρεση, πολλές φορές μπορεί να σημαίνει. Πάμε να δούμε έτσι λίγο πιο στοχευμένα τι έχει να σας δώσει στα ερωτικά.
Δείχνει λοιπόν μία σχέση που είναι πάρα πολύ δυνατή, που είναι βαθιά, που είναι αληθινή και μπορεί να ανταπεξέλθει σε κάθε καταιγίδα. Αρμονικές σχέσεις οι οποίες βασίζονται στην αμοιβαία κατανόηση, την υπομονή και το σεβασμό. Η κάρτα βεβαίως φέρνει και συναισθηματική ορίμανση, καθώς επίσης αναφέρεται και στην επικοινωνία και στην ευγένεια. Εάν είστε μόνες ή μόνοι, η κάρτα σας καλεί να έχετε θετική σκέψη, να πιστεύετε πάρα πολύ στον εαυτό σας και να είστε έτσι γενικά ανοιχτόκαρδοι, και αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος να προσελκύσετε την αγάπη. Μια πολύ δυναμική καριέρα μπορεί να υποδεικνύει αυτή η κάρτα, ότι έχετε τη δύναμη και τη δυνατότητα και την ικανότητα να πετύχετε κάθε ένα επαγγελματικό σας σχέδιο. Μπορεί να παρουσιαστούν προκλήσεις. Μια χαρά μπορείτε να τα καταφέρετε. Συγγνώμη. Μπορεί να σας λέει ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή να πάρετε κάποια ρίσκα, παιδιά, αναφορικά με τα επαγγελματικά σας, και για τα θέματα υγείας είναι επίσης μια πολύ θετική κάρτα, γιατί βρίσκεστε σε μία περίοδο, θα βρεθείτε, εν πάση περιπτώσει, μια και είναι μελλοντικό, το άνοιγμα, σε μία περίοδο ανανέωσης και ανάπτυξης. Σίγουρα σας λέει ότι πρέπει να φροντίζετε πάρα πολύ τον εαυτό σας, να υιοθετήσετε υγιεινές συνήθειες, να τρώτε καλά, να γυμνάζεστε και να μην παραμελείτε ποτέ τον εαυτό σας. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, επειδή μπορώ να μιλάω ώρες τέλειωτες, δεν είναι θέμα, δεν είναι καθόλου πρόβλημα αυτό για μένα. Εδώ όμως νομίζω ότι ολοκληρώσαμε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα αναφορικά με το μέλλον σας. Σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, όλη αυτή τη δύναμη, όλα αυτά για τη δύναμη έχει και ο βασιλιάς, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι ότι το είδαμε μόνο με μία κάρτα. Δύναμη, δημιουργικότητα, πειθαρχία, αυτοέλεγχος, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά και φαίνεται ότι έχετε να περιμένετε μία πολύ ελπιδοφόρα περίοδο στη ζωή σας και εγώ σας το εύχομαι με όλη μου την ψυχή. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.